τα πρώτα άμεσα χρήματα τα οποία παίρνουν οι πληγέντες. Ο καιρός. Γενικά αιθριος καιρός αύριο με πρόσκαιρες τοπικές νεφώσεις στα ανατολικά, ηπειρωτικά και τη Βόρεια Κρήτη. Άνεμοι θα πνέουν στα δυτικά από βόρειες διευθύνσεις και στα νότιο-ανατολικά τμήματα του Αιγαίου, δυτική βορειοδυτική 3 με 5 μποφόρ. Η θερμοκρασία στην Αττική θα κυμανθεί από 21 έως 34 βαθμούς, από 23 έως 31 στη Θεσσαλονίκη. Επόμενη αναλυτική σας ενημέρωση στις 7. Όλες οι ειδήσεις και στο earthnews.gr. Μείνετε συντονισμένοι στο πρώτο πρόγραμμα. Ακολουθεί ο Ανδρέας Παπασταματίου. Πρώτο πρόγραμμα 91,6 και 105,8. Τυριά Χότος. Κρύβουν στις φέτες τους πολλά 100% ελληνική φέτα με ονομασία προέλευσης. Γεύση αυθεντική, ποιότητα σταθερή και παράδοση 100 χρόνων. Τυριά Χότος. Τυριά με ιστορία. 60 χρόνια ΕΡΤ Ορεστιάδας. 3η 2 Σεπτεμβρίου. Η χοροδία της ΕΡΤ με τη συνοδεία 9 μελούς μουσικού συνόλου παρουσιάζουν τραγούδια από τον ελληνικό κινηματογράφο σε διασκευή Κωστή Κριτσοτάκη και Μιχάλη Παπαπέτρου. Μουσική διεύθυνση Μιχάλης Παπαπέτρου. Η χοροδία της ΕΡΤ με τη συνοδεία 9 μελούς μουσικού συνόλου στο Υπαίθριο Δημοτικό Θέατρο Ορεστιάδας. 3η 2 Σεπτεμβρίου στις 8 το βράδυ. Είσοδος ελεύθερη. Θα τηρηθεί σειρά προτεραιότητας. Ώρα προσέλευσης 7 και 4. Αυτή τη στιγμή στο νομό Αττικής υπάρχουν πάνω από 150 αδέσποτα άλογα. Ζώα που κινδυνεύουν. Ζώα που βρέθηκαν στο δρόμο εξαιτίας της ανθρώπινης ανευθυνότητας. Αν έχεις τις γνώσεις, την εμπειρία, το χώρο και τη δυνατότητα, υιοθέτησε ένα από αυτά τα πλάσματα και σώσε του τη ζωή. Γιατί τα αδέσποτα άλογα δεν επιβιώνουν στους δρόμους. Help Horses Immitor. Πρώτο πρόγραμμα. Στο αυτοκίνητο ή το σπίτι, στη δουλειά ή τη χαλάρωση, ραδιοφωνικές διαδρομές με ενημέρωση και μουσική. Απολύτως σχετικό. Στην Ελλάδα και τον κόσμο, στα πρόσωπα και την κοινωνία. Απολύτως σχετικό με τον Ανδρέα Παπασταματίου. Έγχρωμο ενημερωτικό ραδιόφωνο. Δηλαδή, άκουσε να δεις.